Γεια σας. Λοιπόν, θεωρείτε πως το να είσαι χριστιανή γυναίκα σημαίνει πως είσαι θύμα της τοξικής πατριαρχίας, ένα κατώτερο όν που πρέπει να σιωπά, έχει ή δεν έχει δίκαιο και ότι είσαι μίζερη. Σε αυτό το βίντεο θα αναλύσουμε γιατί κάτι τέτοιο δεν ισχύει. Λοιπόν, όπως έχω πει, η θέση της γυναίκας στην Ορθόδοξη πίστη είναι από πολλούς παρεξηγημένη και αυτό προκύπτει όταν δεν έχουμε κάνει καλή κατήχηση στην Ορθόδοξη πίστη. Κάποιοι θα μου πούν, καλά, εσύ δεν είσαι χριστιανή εδώ και 5 μήνες. Για τον χριστιανισμό μελετάω από τα 13 μου, τώρα είμαι 25. Βασικά όλες τις θρησκείες της μελετώ εδώ και χρόνια, από τα 13 μου περίπου. Η κακομεταχείριση της γυναίκας δεν έχει καμία σχέση με το τι διδάσκει ο χριστιανισμός. Μπερδεύεται την αντιμετώπιση της κοινωνίας προς τις γυναίκες με το τι διδάσκει ο χριστιανισμός. Μου έχετε στείλει και ένα βίντεο κάποιου πρώην ιερέα που έχει βγάλει τα ράσα και παρουσιάζει τις γυναίκες σαν θύματα στην Ορθόδοξη πίστη. Σε καμία περίπτωση δεν θεωρώ τον εαυτό μου άξια να κρίνω έναν κληρικό. Απλά δεν σημαίνει επειδή κάποιος είναι κληρικός, λέει και σωστά πράγματα και μιλάει με βάση το τι διδάσκει η Εκκλησία. Αυτό το βίντεο δεν είναι βίντεο σχολιασμού προς το βίντεο που έχει κάνει ο πρώην κληρικός. Και είμαι πολύ κατά στο να γίνονται βίντεο σχολιασμού γενικά και να κρίνονται άνθρωποι με αυτόν τον τρόπο. Απλά είναι καλό να διορθώνονται κάποια πράγματα και να λέμε την αλήθεια όπως πραγματικά έχει. Επίσης, κάτι που θα ήθελα να τονίσω πριν ξεκινήσω είναι πως πρέπει κάθε φορά που αναφερόμαστε στο χριστιανισμό να ξέρουμε αν το γεγονός που αναφέρουμε έχει να κάνει με τους Ορθόδοξους ή τους Καθολικούς ή τέλος πάντων αιρέσεις του χριστιανισμού. Για παράδειγμα, έχω ακούσει πολλές φορές οι χριστιανοί στο Μεσαίωνα σκότωναν ανθρώπους γιατί τους κατηγορούσαν για μαγείες. Αυτό το είχαν κάνει οι Καθολικοί, όχι οι Ορθόδοξοι. Οι πρώτοι Ορθόδοξοι χριστιανοί ήταν πάντα σαν τα πρόβατα μέσα στους λύκους, τους καταδίωκαν. Ο φόνος είναι από τις μεγαλύτερες αμαρτίες στον χριστιανισμό και εκτός αυτού δεν επιτρέπεται σε όποιον έχει διαπράξει φόνο να κοινωνήσει για τουλάχιστον 20 χρόνια. Και δεν κατηγορούμε την θρησκεία για τις αμαρτίες των ανθρώπων. Και κάτι που ακούω επίσης είναι για τον Μέγα Κωνσταντίνο, που έχει διαπράξει φόνους πριν γίνει χριστιανός και τον έχουμε κάνει Άγιο. Σκέψου πως είσαι ένας άνθρωπος που έχει διαπράξει φόνο στο παρελθόν και έχει κάνει τρομερά πράγματα. Στην πορεία της ζωής σου γνωρίζεις τον χριστιανισμό και μετανοείς για τα όσα έχεις κάνει. Πας μπροστά στο Θεό και του λες, σε παρακαλώ, συγχώρεσέ με, δεν ήξερα τι έκανα. Τότε ο Θεός της αγάπης και της μεγαλοκαρδίας θα σου πει, όχι, δεν με νοιάζει αν μετανοήσεις, ούτε αν σου έχω πει πως όσο ζεις θα σε συγχωρώ πάντοτε αν μετανοείς. Έχεις σκοτώσει τόσους ανθρώπους, φύγε από μπροστά μου. Τότε δεν θα μιλούσαμε για τον Θεό της συγχώρεσης και της αγάπης, ούτε για τη θυσία του Χριστού στο Σταυρό, ούτε για συγχώρεση αμαρτιών. Γιατί ο Θεός λέγεται πατέρας και όχι μητέρα? Όταν λέμε ο Θεός δεν εννοούμε κάποιος άντρας, ο Θεός δεν είχε φίλο. Όταν λέμε η θάλασσα εννοούμε κάποια γυναίκα. Όταν λέμε ο ουρανός εννοούμε κάποιος άντρας. Οι γυναίκες να υποτάσσονται στους άντρες τους όπως τον Κύριο. Σε αυτό το σημείο δεν εννοεί την παραχώρηση των δικαιωμάτων της γυναίκας ή κάτι τέτοιο. Επίσης, παρακάτω λέει και οι άντρες να αγαπάτε τις γυναίκες σας, όπως ο Χριστός αγάπησε την Εκκλησία και πρόσφερε τη ζωή του για αυτήν. Ήθελε έτσι να την εξαγιάσει, αφού την καθάρισε με το λουτρό του βαπτίσματος και με τον λόγο, ώστε η Εκκλησία να του ανήκει ως νύφη με όλη της τη λαμπρότητα, την καθαρότητα και αγιότητα, χωρίς ψεγάδι ή ελάττωμα ή κάτι παρόμοιο. Οι άντρες οφείλουν να αγαπούν τις γυναίκες τους, όπως αγαπούν το δικό τους το σώμα. Όποιος αγαπάει τη γυναίκα του, αγαπάει τον εαυτό του. Κανείς ποτέ δεν μίσησε το ίδιο του το σώμα, αλλά αντίθετα το τρέφει και το φροντίζει. Ο ίδιος ο Ιησούς δεν επέλεξε καμία γυναίκα για απόστολο, ούτε καν τη μητέρα του. Όταν ο χριστιανισμός εξαπλώθηκε στην Μεσόγειο, ήταν πολύ πρωτοποριακός γιατί ύψωσε τη Θεοτόκο πάνω από όλους τους Αγίους. Την έκανε Αγία. Τη στιγμή που οι ειδωλολάτρες είχαν αποκλεισμένη τη γυναίκα από όλα τα κοινωνικά δρόμενα, με εξαίρεση τη Σπάρτη και κάποιες άλλες πόλεις. Καμία άλλη θρησκεία δεν τιμάει τόσο τη γυναίκα όσο η Ορθόδοξη χριστιανική πίστη. Έχουμε τόσες Αγίες
Μα πάνω απ' όλα έχουμε την Παναγία. Στη βίβλο αναφέρεται η γυναίκα σαν βοηθός του άντρα. Στο εβραϊκό πρωτότυπο η λέξη Ιεζέρ, γιατί έτσι αναφέρεται, χρησιμοποιείται όταν κάποιος έρχεται για την βοήθειά μας. Με τη λέξη βοηθός εννοεί την κλίση της γυναίκας στο να βοηθήσει τον άντρα στην αυτογνωσία. Αυτό ισχύει και για τον άντρα και για τη γυναίκα. Για να βοηθήσει ο ένας τον άλλον και έτσι να οδηγηθούν προς το σκοπό της δημιουργίας τους και για να διατηρηθεί η ενότητα της ανθρωπότητας. Η κοινωνία της Παλαιάς Διαθήκης ήταν μια πατριαρχική κοινωνία, όπως όλες οι κοινωνίες στα αρχαία χρόνια, όπου η γυναίκα είχε πάντα έναν υποτιμητικό ρόλο. Το μήνυμα του Χριστού απευθύνεται σε όλους χωρίς διακρίσεις. Στον περίγυρο του υπάρχουν και γυναίκες ψηλότερης κοινωνικής θέσης και χαμηλότερης και γυναίκες άλλης καταγωγής. Ενώ βλέπουμε πως οι ραβίνοι δεν αποδέχονται καμία γυναίκα. Αντίθετα στις προσευχές τους λένε «Σε ευχαριστώ Θεέ μου που δεν με έκανες γυναίκα». Ήταν απαγορευμένο να μιλάς με γυναίκες δημόσια. Αλλά ο Χριστός έρχεται και το καταρρίπτει αυτό. Όχι μόνο μιλάει με γυναίκες ξένης καταγωγής, αλλά μιλάει μαζί τους και για πνευματικά. Και ας μην ξεχνάμε την τρανταχτή περίπτωση της γυναίκας που λιθοβολείται. Της σώζει κυριολεκτικά την ζωή και υπενθυμίζει στους άλλους ότι δεν μπορούν να καταδικάζουν κανέναν, γιατί κανείς δεν είναι αναμάρτητος. Όσον για το η γυνή να φοβείται τον άντρα, δεν εννοεί φόβος με την έννοια που καταλαβαίνουμε εμείς σήμερα. Εννοεί η γυναίκα να σέβεται τον άντρα της, δεν εννοεί τρόμο. Κάποιες λέξεις με το πέρασμα των καιρών αλλάζει η σημασία τους όταν τις χρησιμοποιούμε κάποιες φορές. Η Εκκλησία μιλάει για την ισότητα ανδρών και γυναικών όσον αφορά τη σωτηρία της ψυχής τους. Απλά οι άνθρωποι, όταν καλούνται να εφαρμόσουν αυτό το πράγμα στην κοινωνία, πολλές φορές αδικούν και υποτιμούν τη γυναίκα. Εκείνο που ενδιαφέρει την ορθόδοξη πνευματικότητα δεν είναι να ακυρώσει τα δικαιώματα του ανθρώπου και σε καμία περίπτωση δεν έχει εμποδίσει τα δικαιώματα της γυναίκας προς την κοινωνία. Έχουμε και την Μάρθα, έχουμε και την Μαρία, που είναι και τα δύο πρότυπα αποδεκτά. Είναι οι αδερφές του Λαζάρου που έχουν διαφορετικό χαρακτήρα η μία από την άλλη. Από τη μία έχουμε την γυναίκα που την ενδιαφέρουν περισσότερο τα οικιακά και από την άλλη την γυναίκα που την ενδιαφέρει περισσότερο ο λόγος και η φιλοσοφία. Οπότε βλέπουμε πως η γυναίκα μπορεί να έχει το δικαίωμα να υπερασπίζεται τα ενδιαφέροντά της και να μην ακολουθεί ένα αυστηρό πρότυπο που της επιβάλλει η κοινωνία. Αρκεί αυτά τα ενδιαφέροντα να μην εμποδίζουν τη γυναίκα και γενικά τον άνθρωπο από την ένωση του με τον Θεό. Όσον αφορά το ρόλο της γυναίκας στην οικογένεια, όπου θέλει τη γυναίκα να μείνει στο σπίτι και να μεγαλώνουν τα παιδιά και ο άντρας να δουλεύει, έτσι ήταν οι κοινωνίες της τότε εποχής. Αυτό συμβαίνει για να μπορέσει να σταθεί μια οικογένεια, δηλαδή ένας άντρας και μια γυναίκα λειτουργούν σαν ομάδα και μοιράζονται τις δουλειές, δηλαδή κάποιος μαγειρεύει, κάποιος καθαρίζει, κάποιος φροντίζει για τα έξοδα, κάποιος μεγαλώνει τα παιδιά. Παγιά ο καθένας είχε τη δουλειά του, τον ρόλο του σε μια οικογένεια και ήταν όλα τακτοποιημένα. Πλέον όμως που ένας μισθός δεν φτάνει για να συντηρήσει μια οικογένεια, πρέπει να δουλεύουν και οι δύο. Και πολλές φορές η γυναίκα βρίσκεται σε χειρότερη κατάσταση από ό,τι ήταν στο παρελθόν, γιατί έχει και το σπίτι, έχει και τα παιδιά, έχει και την εργασία της. Πότε θα τα φτάσει όλα αυτά? Οπότε άντρες να βοηθάτε στο σπίτι. Κάποιοι θα μου πούν τώρα, κι αν η γυναίκα δεν θέλει να κάνει οικογένεια και θέλει να κάνει καριέρα, ο χριστιανισμός δεν εμποδίζει ποτέ τη γυναίκα από το να καταξιωθεί επαγγελματικά. Είναι μέρος των δικαιωμάτων της. Όσον αφορά το ότι ο Θεός ευλόγησε δύο δρόμους, τον μοναχισμό και τον γάμο, αυτό μπορούν να το εφαρμόσουν μόνο οι άνθρωποι που αγαπούν τον Θεό και θέλουν να αγωνιστούν για τη σωτηρία της ψυχής τους. Πώς ένας άνθρωπος θα μπορέσει να μείνει μονογαμικός μέσα στον κόσμο αν δεν παντρευτεί? Πώς θα μπορέσει να καταπολεμήσει το αμάρτημα της πορνείας, ας πούμε? Οι άνθρωποι που παντρεύονται έναν σύζυγο και γίνονται ένα, γίνονται ανδρόγυνο. Ο μοναχός νυμφεύεται τον Χριστό. Και οι δύο αυτοί οι δρόμοι που ευλόγησε ο Θεός είναι κατάλληλοι για να μπορέσει ο άνθρωπος να αγωνιστεί για τη σωτηρία της ψυχής του. Όταν ένας μοναχός γίνεται μοναχός, ευλογείται από τον Θεό και γίνεται. Όταν ένα ζευγάρι παντρεύεται, ευλογείται από τον Θεό μέσω του γάμου, του μυστήριου του γάμου.
Η οικογένεια και ο γάμος είναι ευλογία και ευτυχία στη ζωή του ανθρώπου, από την πρώτη μέρα του γάμου μέχρι τα γεράματα. Και κανένα μοντέρνο κίνημα δεν θα μπορέσει να το αλλάξει αυτό και πραγματικά μου φαίνεται αστείο που μπαίνω στη διαδικασία να το αναφέρω αυτό και δεν είναι δεδομένο. Εφόσον όλοι οι ανθρώποι θέλουν ο μπαμπάς τους και η μαμά τους να είναι μαζί και αγαπημένοι, να μην τα παρατούν στις δυσκολίες και να προσπαθούν να κρατούν την οικογένεια δεμένη, αυτό το έχει ανάγκη κυρίως ένα μικρό παιδί για να μπορέσει να μεγαλώσει σωστά. Γιατί κατακρίνεται που ο Θεός είπε αυτό το οποίο ο Θεός συνένευξε, άνθρωπος μη χωριζέτο. Ο γάμος είναι απλά το ότι αυτή η σχέση του άντρα με της γυναίκας παίρνει την ευλογία από τον Θεό. Η Εκκλησία ποτέ δεν δίδαξε την τοξική πατριαρχία, το να χτυπάς τη γυναίκα σου, να την βρίζεις, να την υποτιμάς, να τη φέρεσαι άσχημα. Αυτό το πράγμα είναι αμαρτία και αν ο άνθρωπος δεν μετανοήσει γι' αυτό το αμάρτημα, τότε θα κριθεί από τον Θεό. Όπως και αν διαπράξει η γυναίκα αυτά τα αμαρτήματα προς τον άντρα της, πάλι θα κριθεί. Η αμαρτία στο χριστιανισμό δεν αναγνωρίζει φύλο. Και σε αυτό το σημείο θα ήθελα να κάνω μια ερώτηση σε όσους είστε χριστιανοί που λογικά θα ξέρετε την απάντηση. Πώς αγιάζει ο άνθρωπος? Δεν σας ρωτάω πώς κερδίζει τον παράδεισο, αλλά πώς αγιάζει ο άνθρωπος. Όσον αφορά αυτό που λένε μερικοί ότι οι γραφές λένε πως η γυναίκα θα σωθεί μόνο με το να γεννά παιδιά, ας δούμε αυτό το εδάφιο. Σωθήσετε δε δια της τεκνογωνίας, εάν μείνωσιν εν πίστη και αγάπη και αγιασμό με τα σοφροσύνης. Αυτό το εδάφιο εννοεί πως η γυναίκα θα σωθεί αν κάνει τέκνα και τα τέκνα της μείνουν πιστά στην αγάπη και στην αγιότητα. Αν όμως τα παιδιά της δεν μείνουν πιστά, αυτή δεν θα σωθεί. Αν η γυναίκα δεν κάνει παιδιά, δεν θα σωθεί. Οι γονείς έχουν την ευθύνη για την ανατροφή των παιδιών τους. Αν ένα 8χρονο παιδί δεν έχει μάθει ποτέ τον Θεό, γιατί η μητέρα του δεν του δίδαξε ποτέ το χριστιανισμό, τότε ποιος φταίει, το παιδί ή η μαμά του? Όσον τα παιδιά είναι παιδιά και την ευθύνη για την ανατροφή τους την έχουν οι γονείς, έχουν και την ευθύνη για την πνευματική τους κατάσταση. Αν η γυναίκα αυτή οδηγήσει τα παιδιά της στην πορνεία, δεν τα φροντίζει σωστά, δεν φροντίζει για την σεμνότητά τους, τότε αυτή η γυναίκα οδηγεί τα παιδιά της σε έναν κακό δρόμο. Οπότε τι ψυχή θα παραδώσει? Αν δεν κάνει αυτή η γυναίκα παιδιά, φυσικά και θα σωθεί, δεν θα της ζητήσει ο Θεός λόγω που δεν σε έστειλε παιδιά. Επίσης τα παιδιά όταν μεγαλώσουν, γίνουν 16-17 χρονών, την ευθύνη για την πνευματικότητά τους δεν την έχουν πλέον οι γονείς. Την έχουν τα ίδια τα παιδιά γιατί είναι μεγάλα πλέον. Σε μια τοξική πατριαρχική κοινωνία, ο Χριστός έρχεται και διδάσκει πως η γυναίκα είναι ίση στα μάτια του Θεού με έναν άντρα και θα κριθούν και οι δύο με βάση τα ίδια αμαρτήματα. Και πως η γυναίκα έχει και αυτή τις ίδιες δυνατότητες με έναν άντρα να φτάσει στην αγιότητα. Έχει τις ίδιες δυνατότητες για να φτάσει στη θέωση. Είμαστε περήφανες που είμαστε χριστιανές ορθόδοξες γυναίκες, γιατί ανήκουμε σε μια θρησκεία που ευλογεί τη φύση μας, ευλογεί τη μητρότητα. Είμαστε περήφανες γιατί διδάσκει στους άντρες να μας σέβονται και να μας αγαπούν. Είμαστε περήφανες που ανήκουμε σε αυτή τη θρησκεία γιατί υπάρχει η Παναγία, η τιμιωτέρα γυναίκα θνητή που υπήρξε ποτέ στη γη. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου και αν σας άρεσε το βίντεο πατήστε thumbs up και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Bye!